Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε στο πρώτο Management Team Meeting του ομίλου ΟΤΕ. Για όσους δεν με ξέρετε, λέγομαι Ντέπη Τζιμέα και είμαι η Διευθύντρια Εταιρικής Επικοινωνίας του ομίλου ΟΤΕ. Είναι η πρώτη φορά που βρισκόμαστε όλοι μαζί εδώ. Και όταν λέω όλοι μαζί, εννοώ τόσα πολλά στελέχη, η διευρυμένη διοικητική ομάδα του ομίλου. Να το κάνω λίγο πιο πρακτικό. Η ιεραρχία από τον υποδιευθυντή μέχρι τον πρόεδρο. Πριν γνωριστούμε μεταξύ μας, γιατί αυτό θα γίνει και κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης, θα ήθελα λίγο να δώσω το στίγμα του ποιοι είμαστε, πώς είμαστε εδώ. Είμαστε περίπου, ποιος μπορεί να μαντέψει, πόσα άτομα? 450. Εσείς το ξέρατε γιατί είχαμε συζητήσει. Να δούμε από πού προερχόμαστε από την οικογένεια του ομίλου ΟΤΕ. 231 στελέχη, τα οποία προέρχονται από τον ΟΤΕ. 124 στελέχη που προέρχονται από Κοσμοτέ. Και 95 από τις θυγατρικές της Ελλάδος. Σήμερα δεν βρίσκονται μαζί μας οι συνάδελφοι που είναι ομόλογοι με εμάς, αλλά είναι στις επενδύσεις του εξωτερικού. Όσον αφορά στο σεξ, ενώ το γένος δηλαδή, όχι το σεξ, κάθε αυτό, έτσι, μιλάμε ότι είναι περίπου 363 άνδρες και 87 γυναίκες. Εκτός αν υπολογίσουμε ότι μια γυναίκα κάνει για 2 άντρες, το κουότα της DT δεν το πιάνουμε. Κυρία Παπαδοπούλου, έχετε δουλειά. Το πιο μακρινό σημείο που ταξίδεψε ένας συνάδελφος για να είναι σήμερα εδώ είναι η... Πείτε κάτι. Η... Άλλο. Κομοτηνή. Είναι η Κομοτηνή. Ο κύριος Βασίλης Αλμανίδης είναι εδώ. Είστε εδώ. Καλώς ήρθατε λοιπόν εσείς από τόσο μακριά. Λοιπόν, είμαστε μια πολυπληθής ομάδα σε αριθμούς, αλλά μας ενώνει κάτι κοινό, η κοινή κατεύθυνση. Και σήμερα αυτός είναι ο σκοπός αυτής της συνάντησης, η κοινή κατεύθυνση. Σκοπεύουμε αυτή η συνάντηση να γίνει ένας θεσμός που θα εξυπηρετεί 4 πράγματα. Θα εξυπηρετεί τη γνωριμία μεταξύ μας, δουλεύουμε κάθε μέρα, μιλάμε στα τηλέφωνα από διαφορετικά μέρη, αλλά δεν γνωριζόμαστε απαραίτητα. Θα αναλύουμε τα δεδομένα στα οποία κινούμεθα σαν εταιρεία, θα θέτουμε στόχους και κατεύθυνση και κυρίως όμως θα χρησιμοποιούμε αυτή τη συνάντηση σαν μια πλατφόρμα ανοιχτού διαλόγου. Μια ευκαιρία να ρωτήσουμε όλα αυτά που θα θέλαμε να μάθουμε, αλλά δεν είχαμε τη δυνατότητα να ρωτήσουμε όσον αφορά στη στρατηγική, πού πάμε, τι θέλουμε να πετύχουμε. Η ατζέντα του σημερινού meeting περιλαμβάνει 3 ομιλητές. Περιλαμβάνει τον πρόεδρο και διευθύνοντα σύμβουλο τον κύριο Τσαμάζ, τον κύριο Ζαχαρία Πιπερίδη, Γενικό Εκτελεστικό Διευθυντή του Ομίλου και τον κύριο Μπάμπη Μαζαράκη, Γενικό Διευθυντή Χρηματοοικονομικών Θεμάτων του Ομίλου ΟΤΕ. Όλη η διοικητική ομάδα είναι σήμερα εδώ, η στενή διοικητική ομάδα, αλλά σήμερα οι παρουσιάσεις θα γίνουν από τους 3 κυρίους. Αν και βρισκόμαστε στο δεύτερο πρακτικά τρίμηνο του 2013, θεώρησα σκόπιμο ότι να δούμε όλοι μαζί τι πετύχαμε μέσα στο 2012. Αν και το βίντεο που θα δούμε τώρα γράφει 2012, το έχω λίγο επεκτείνει να περιλαμβάνει και κάποια πράγματα που υλοποιήθηκαν μέσα στο πρώτο τρίμηνο του 2013. Έτσι μην το πάρετε ότι δεν είναι απόλυτα σωστό. Στόχος είναι να δούμε και αυτά που φτάσανε μέχρι σήμερα. Ο τρόπος που θα τα δούμε δεν είναι ο συνήθις τρόπος που βλέπαμε παλιά. Δεν είναι χωρισμένα τα επιτεύγματα κατά οργανωτική μονάδα. Θέλουμε να δείξουμε ότι όλα όσα πετύχαμε είναι συλλογική προσπάθεια όλων μας. Τίποτα από όλα αυτά που θα δούμε δεν έχει ένα κομμάτι από όλους εμάς. Δεν είναι μόνο ούτε από το ανθρώπινο δυναμικό, ούτε από τη τεχνολογία. Θα ήθελα να μοιραστούμε το βίντεο αυτή τη στιγμή και τα λέμε ξανά μετά.